Έρνα πια μπροστά, τώρα μια γροφιά, κρέμισε πνιγόνια και αφεντικά. Έρνα πια μπροστά, τώρα μια γροφιά, κρέμισε πνιγόνια και αφεντικά. Αγαπητοί προσκαλεσμένοι, αγαπητοί συνάδελφοι, το συνέδριο της Ομοσπονδίας μας αποτελεί ένα κορυφαίο γεγονός για τον κλάδο. Η πραγματοποίησή του μας δίνει την ευκαιρία να συζητήσουμε σε βάθος τα ζητήματα που μας απασχολούν και να χαράξουμε το σχέδιο της ενιαίας παρέμβασης των σωματείων μας για την επόμενη τριετία. Μας δίνει την ευκαιρία από την ίδια μας την πείρα να συζητήσουμε πώς θα απευθυνθούμε στον κλάδο των κατασκευών ακόμη καλύτερα, πιο ολοκληρωμένα, πώς θα κινητοποιήσουμε δυνάμεις με τη γραμμή της πάλης και διεκδίκησης που βάζει μπροστά τα συμφέροντα των εργαζομένων, πώς θα αποσπάσουμε δυνάμεις από την επιζήμια επίδραση της επιχειρηματολογίας του κεφαλαίου και των ανθρώπων τους μέσα στο εργατικό κίνημα που συγκροτούν τον κυβερνητικό εργοδοτικό συνδικαλισμό. Μέσα από ουσιαστική συζήτηση μπορούμε και πρέπει να μετρήσουμε τα βήματα που έγιναν την προηγούμενη περίοδο, την πρόοδο που είχαμε στους διάφορους τομείς της δουλειάς μας, πού καθυστερήσαμε, πόσο συμβάλαμε στην προώθηση της αναγκαίας ανασύνταξης του εργατικού κινήματος, που είναι προϋπόθεση για να ανέβει η αποτελεσματικότητα των αγώνων των δικών μας, του κλάδου μας, αλλά και συνολικότερα της εργατικής τάξης, να μετρήσουμε πώς δράσαμε με βάση συγκεκριμένα κριτήρια που έχουμε θέσει για τη μαζικοποίηση των συνδικάτων και τη βελτίωση της λειτουργίας των διοικητικών συμβουλίων, για την ενίσχυση της γραμμής πάλης και της προοπτικής που προωθούμε μέσα στο κίνημα, στους αγώνες των εργαζομένων, την προβολή της ανάπτυξης που έχουμε ανάγκη εμείς οι εργαζόμενοι, για την παρέμβασή μας για όλα τα προβλήματα, για όλα τα ζητήματα που μας απασχολούν, τη βελτίωση του βαθμού κινητοποίησης δυνάμεων από τα σωματεία μας, την ανάδειξη στις διοικήσεις των σωματείων μας συναδέλφων νέων σε ηλικία αλλά και μεταναστών, για το ανέβασμα του βαθμού οργάνωσης των οικοδόμων και γενικά όλων των εργαζόμενων στις κατασκευές, πρώτα και κύρια μέσα στους χώρους δουλειάς αλλά και στις γειτονιές, για το συντονισμό της δράσης όλων των σωματείων που δραστηριοποιούνται στις κατασκευές με το πλαίσιο πάλης που προτείνει η Ομοσπονδία μας, για την κοινή πάλη δράση με επεξεργασμένο σχέδιο με τους αυτοαπασχολούμενους. Συνάδελφοι, το συνέδριό μας διεξάγεται σε μια περίοδο που δυναμώνει προσπάθειες της κυβέρνησης ΣΥΡΙΖΑ-ΑΝΕΛ, πριν ήταν ΣΥΡΙΖΑ-ΑΝΕΛ, τώρα είναι σκέτο ΣΥΡΙΖΑ, αλλά πάλι οι ίδιοι είναι, και των κομμάτων που στηρίζουν την Ευρωπαϊκή Ένωση, το ΝΑΤΟ και τους άλλους μηχανισμούς για τα συμφέροντα του κεφαλαίου, μια προσπάθεια να επανατροφοδοτήσουν το λαό με αυταπάτες. Τι λένε όλοι αυτοί σε πλήρη συμφωνία και με κατανημμένους τους ρόλους που τα λένε, ότι ξεμπερδέψαμε από τα μνημόνια, ότι η αντεργατική πολιτική είναι ευθύνη του κόμματος που είναι στην κυβέρνηση και ότι αυτοί που θα έρθουν θα τα κάνουν καλύτερα, πάντα το ίδιο τροπάρι ακούμε, ότι έχουν τεθεί, μας λένε οι κυβερνώντες, οι βάσεις για μια δίκαιη ανάπτυξη, ό,τι μας λέγανε οι προηγούμενοι, υποκριτικά διακηρύσουν ότι θα επαναφέρουν την κανονικότητα εντός εισαγωγικών στη ζωή των εργαζομένων, στους μισθούς, στα μεροκάματα, ότι θα ανακουφίσουν τους άνεργους με ψίπουλα και επιδόματα που βεβαίως προέρχονται από τις περικοπές και φόρους της εργατικής λαϊκής οικογένειας, ότι θα κάνουν ό,τι μπορούν για να εξασφαλίσουν απασχόληση στους άνεργους και ένα σωρό τέτοιες υποσχέσεις που εκ των πραγμάτων από την ίδια τη ζωή αποδεικνύονται ότι είναι ψεύτικες και έχουν άλλο στόχο. Το στόχο που εξυπηρετούν αυτές οι υποσχέσεις είναι για μια ακόμα φορά ο λαός να εγκλωβιστεί και να έχει προσδοκία ότι μπορούν να δοθούν λύσεις στα προβλήματά του χωρίς σύγκρουση, ότι αυτές οι λύσεις που μπορεί να δοθούν μπορούν να τις δώσουν όλοι αυτοί που στέκονται απέναντί μας, όλοι αυτοί που στην πραγματικότητα δημιουργούν τα προβλήματα, που είναι οι αιτίες των προβλημάτων και αυτοί μπορούν να προσφέρουν λύσεις. Αυτό το στόχο λοιπόν εξυπηρετούν και οι πρόσφατες εξελίξεις που έχουμε σε πολιτικό επίπεδο με τα διαζύγια ανάμεσα στους κυβερνητικούς εταίρους, με το πήγαινε έλα βουλευτών των αστικών κομμάτων, με τα διάφορα μαγειρέματα που γίνονται
με έναν επιπλέον στόχο να στηριχτούν, να προωθηθούν, να επικυρωθούν, να μπουν στη ζωή, στην πράξη, στην υλοποίηση συμφωνίες, συμφωνίες που τις επιβάλλει το ΝΑΤΟ, η Ευρωπαϊκή Ένωση, όπως η Συμφωνία των Πρεσπών για το λεγόμενο Μακεδονικό. Κυρίως δηλαδή όλοι αυτοί από κοινού στοχεύουν να εδραιωθεί ακόμα παραπέρα με όλους τους τρόπους η δυνατότητα της εκάστοτε κυβέρνησης να υλοποιεί την αντεργατική πολιτική ώστε να ικανοποιούνται σε όλα τα επίπεδα και συνολικά τα συμφέροντα του κεφαλαίου. Συνάδελφοι, επειδή πολλά ακούμε αυτές τις μέρες, έχουμε ακούσει και τις προηγούμενες μέρες πολλά, πολλά ακούμε και αυτές τις μέρες, πολλά θα ακούσουμε και τις επόμενες μέρες, λόγω ότι του βρισκόμαστε επίσης σε προεκλογική χρονιά, περίοδο, εμείς, η οικοδόμη, συνολικά ο κλάδος των κατασκευών, για να μετρήσουμε τέτοιου είδους εξαγγελίες και υποσχέσεις, χρειάζεται να αξιοποιήσουμε την πείρα που έχουμε αποκτήσει και το τι διεκδικούμε εμείς σαν οικοδόμη για την προστασία της ζωής μας. Να αξιολογήσουμε τις υποσχέσεις που ακούμε από τη σκοπιά του δικού μας προσανατολισμού και της αντίληψης που εστιάζει στις αιτίες των προβλημάτων, αναδεικνύει τους φορείς που υλοποιούν τα αντεργατικά μέτρα, δείχνει τον δρόμο ανάπτυξης που έχουμε ανάγκη και μπορεί να μας εξασφαλίσει να έχουμε και δουλειά με πλήρη μισθολογικά ασφαλιστικά δικαιώματα και ταυτόχρονα να ικανοποιούνται και οι αυξημένες λαϊκές ανάγκες που υπάρχουν για έργα υποδομής, αντιπλημμυρικής προστασίας, αντιπυρηνικής προστασίας, αντισεισμικής θωράκισης και άλλα. Στη βάση λοιπόν των παραπάνω έχουμε να πούμε τα εξής. Δίκαιη ανάπτυξη σε ένα άδικο σύστημα όπως το καπιταλιστικό σύστημα που κυριαρχούν τα συμφέροντα του κεφαλαίου δεν γίνεται, δεν μπορεί, δεν υπήρξε και ούτε πρόκειται να υπάρξει ποτέ, τελεία και παύλα. Έχουμε ακούσει πολλά θάκια υποσχέσεις και από το ΣΥΡΙΖΑ και από τη Νέα Δημοκρατία και από το ΠΑΣΟΚ τόσο ξεχωριστά από τον καθένα όσο και στη συνεργασία μαζί τους. Και έχουμε ακούσει πολλά ψέματα που σερβίρονται έντεχνα για να κρύβεται ο πραγματικός χαρακτήρας των υποσχέσεών τους και ο στόχος να καλλιεργηθεί εφησυχασμός ανάμεσα στην εργατική τάξη, μια αναμονή ότι ακόμα και μια επιχειρηματολογία περιμένει, θα πέσουν οι λύσεις από τον ουρανό ή εν πάση περιπτώσει να τρομοκρατηθούν οι εργαζόμενοι, να συμβιβαστούν με αυτά που μας λένε αυτοί, γιατί τελικά μπορεί να υπάρχουν όπως λένε και χειρότερα. Έχουμε να σημειώσουμε το εξής. Η αναμονή, ο εφησυχασμός όπου υπάρχει, σε όποιο κομμάτι εργαζομένων υπάρχει, αποδεικνύεται ότι βλάπτει συνολικά τη ζωή της εργατικής τάξης, συνολικά τη ζωή των εργαζομένων. Και μιας και έχουμε πείρα τώρα, πολύ, έχουμε μυαλό επίσης και μπορούμε να πάρουμε αποφάσεις, πρέπει να πάρουμε τέτοιες αποφάσεις που θα στηρίζουν, θα ενισχύουν τον αγώνα μας, τα συμφέροντά μας και θα προωθούν το σύνθημα που έχουμε συζητήσει, έχουμε βάλει στην προμετωπίδα της πάλης μας. Ποιο είναι αυτό το σύνθημα? Μπροστά οι δικές μας ανάγκες. Η επίθεση απέναντι στη ζωή μας, συνάδελφοι, θα συνεχιστεί και υπάρχουν στοιχεία που το επιβεβαιώνουν παρά τις αυταπάτες που προσπαθούν να καλλιεργήσουν οι κυβερνήσεις, η κυβέρνηση και τα κόμματα του κεφαλαίου. Υπάρχει ο απεργοκτόνος νόμος που ψήφισαν στις αρχές του 2018, υπάρχουν οι κατασχέσεις, υπάρχουν οι σχεδιασμοί για την αντιδραστικοποίηση του εργατικού κώδικα και είναι ακόμα ζωντανός βέβαια και για τούτη την κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ, ο νόμος Γρούτσι, ο νόμος της προηγούμενης κυβέρνησης της Νέας Δημοκρατίας που καθυλώνει το κατώτερο μισθό στα σημερινά όρια και για το επόμενο διάστημα παρά τα όσα λένε για ορισμένα ψίχουλα που θα προσφέρουν πάλι με προσπάθεια να εγκλωβίσουν τους εργάτες, βεβαίως ψίχουλα που θα εξαντλημιστούν μέσα σε μια βραδιά από ένα σωρό άλλα αντεργατικά λαϊκά μέτρα που έχουν επιβάλει με ξεχωριστή σημασία στα μέτρα τη μεγάλη προκαταγίδα. Πώς διαμορφώνεται λοιπόν η κατάσταση στον κλάδο μας, συνάδελφοι, στον χώρο των κατασκευών? Η κατάσταση στον χώρο των κατασκευών, στα δημόσια έργα και τη συμβατική οικοδομή δεν έχει καμιά ουσιαστική και ξεκάθαρη βελτίωση. Η μικρή αύξηση που εμφανίζεται στην απασχόληση που εντοπίζουμε στα στοιχεία του ΙΚΑ, της ΕΛΣΤΑΤ,
αλλά και από τη ζωντανή πείρα που έχουμε από τους χώρους δουλειάς, δεν αντιμετωπίσει σε καμία περίπτωση τις συνέπειες της μακροχρόνιας υποχώρησης του κλάδου, το πρόβλημα της ανεργίας και της σταθερής δουλειάς που αναζητούν χιλιάδες συνάδελφοι. Η αύξηση της απασχόλησης, θέλουμε να σημειώσουμε, ότι αφορά στις ειδικότητες των πλακάδων, των ελαιοκρεματιστών, των μερεμετατζίδων, που απασχολούνται σε ανακαινήσεις κτηρίων, ξενοδοχείων και κατοικιών. Στις βασικές ειδικότητες της οικοδομής, δηλαδή στους μπετατζίδες, στους σιδεράδες, στους κτίστες, στους σοβατζίδες, η αύξηση της απασχόλησης είναι μηδαμινή, που φανερώνει ότι είναι ακόμα μακριά μια ουσιαστική ανάκαμψη στον χώρο των κατασκευών. Ταυτόχρονα, συνάδελφοι, έχει αυξηθεί σε αυτό το τμήμα των εργαζομένων η ανασφάλιστη εργασία, η αύξηση της κλοπής των ενσύμων σε σχέση με τις πραγματικές μέρες δουλειάς. Όσον αφορά τα μεγάλα δημόσια έργα και αυτά που σχεδιάζονται και εξαγγέλλονται, υπάρχει μεγάλη απόσταση από τις εξαγγελίες μέχρι να ξεκινήσει η κατασκευή τους. Στα δημόσια έργα που είναι στη φάση της υλοποίησης της κατασκευής, έχει δυναμώσει η εντατικοποίηση της δουλειάς και έχουν χειροτερέψει συνολικά οι όροι δουλειάς και ασφάλισης. Παρόλο που σε πολλά, σχεδόν σε όλα, αυτά τα μεγάλα εργοτάξια έχουν γίνει αγώνες από τα σωματεία των οικοδόμων και την Ομοσπονδία των οικοδόμων για διάφορα θέματα, για πληρωσιά, μέτρα υγείας, ασφάλειας, και σε ορισμένα από αυτά είχαμε σοβαρές κατακτήσεις και αποτελέσματα στη βελτίωση του μεροκάματου και τους μισθούς, παραμένουν ζητήματα που πρέπει να αντιμετωπίσουμε οργανώνοντας τον αγώνα και τη σύγκρουση με την εργοδοσία. Ένα άλλο τμήμα, συνάδελφοι, των εργαζομένων του κλάδου, που βρέθηκε στη δίνη της ανεργίας και συνεχίζει να βρίσκεται στη δίνη της ανεργίας και στις συνέπειές της, μην έχοντας ούτε την ελάχιστη δυνατότητα επιδότησης λόγω ανεργίας, με το πενικρό επίδομα του 360 ευρώ και χωρίς να έχει κανένα άλλο εισόδημα, είναι αναγκασμένο, υποχρεωμένο, να βρίσκεται στην αναμονή για να απασχοληθεί για λίγους μήνες τα διάφορα προγράμματα δίθεν αντιμετώπισης ανεργίας, αυτά που υλοποιούνται και διαμέσω το Δήμο. Εκεί η κατάσταση είναι ακόμα χειρότερη, ακόμα πιο δύσκολη. Εκτός από το ύψος του μεροκάματου, που δεν ξεπερνά τα 20 ευρώ, με τη σφραγίδα της αντιλαϊκής πολιτικής, υπάρχουν και πρόσθετα προβλήματα που αφορούν την ασφάλιση. Για αρκετό καιρό οι συνάδελφοί μας εκεί, παρότι ότι δούλευαν σαν οικοδόμοι κάνοντας οικοδομικές εργασίες, ασφαλίζονταν με διαφορετική ασφάλιση, με αποτέλεσμα να δυνατούν να συγκεντρώσουν τις προϋποθέσεις που χρειάζονται τα τελευταία 13 χρόνια για να πάρουν σύνταξη. Με παρέμβαση της Ομοσπονδίας μας στο Υπουργείο Εργασίας, στις περισσότερες των περιπτώσεων το πρόβλημα λύθηκε, όμως παραμένουν ακόμα ζητήματα που αφορούν το βασικό, το πρώτο, το ύψος του μεροκάματου. Είναι εύκολο, συνάδελφοι, να καταλάβει κανείς ότι ο κλάδος μας δεν θα επανέλθει στα επίπεδα που βρισκόταν πριν το ξέσπασμα της καπιταλιστικής κρίσης. Η ανάκαμψη, όταν έρθει, δεν θα έχει καμία σχέση με αυτό που ξέραμε, με αυτό που γνωρίζαμε, και θα είναι κομμένη και ραμμένη στα μέτρα και στην έκταση που θα εξασφαλίζει την κερδοφορία στις μεγάλες κατασκευαστικές εταιρείες του χώρου και τις τράπεζες. Ποιο είναι όμως το ζητούμενο για μας? Το ζητούμενο για μας είναι η προετοιμασία, να προετοιμαστούμε ώστε οι εργαζόμενοι του κλάδου να μην συμβιβαστούν με αυτή την κατάσταση, να μην δουλεύουν τζάμπα, χωρίς δικαιώματα, χωρίς μέτρα υγείας και ασφάλειας. Και η καλύτερη προετοιμασία, συνάδελφοι, δεν γίνεται μόνο στη θεωρία, αλλά γίνεται κυρίως στην πράξη, καθημερινά, με οργάνωση του αγώνα, με προσπάθεια να προσπερνάμε δυσκολίες και έχοντας την πεποίθηση ότι η ανάκαμψη, όταν έρθει, δεν θα έρθει με έναν αυτόματο τρόπο ξαφνικά. Δεν θα ξυπνήσουμε μια μέρα το πρωί και ενώ το προηγούμενο βράδυ δεν υπήρχε δουλειά, την επόμενη θα έχουμε μια φοβερή ανάπτυξη και ανάκαμψη. Εμείς πρέπει να είμαστε προετοιμασμένοι, γιατί αυτό θα έρθει όταν έρθει σταδιακά, και δεν πρέπει να βρεθούμε απροετοίμαστοι και έξω από τους χώρους δουλειάς, έξω από τα μεγάλα εργοτάξια που θα αναπτυχθεί δουλειά. Θέλουμε με την προετοιμασία που κάνουμε σήμερα να επενδύουμε στο αύριο, να επενδύουμε στον αγώνα, στην προετοιμασία του αγώνα,
για να είμαστε έτοιμοι, γιατί η σύγκρουση θα είναι ακόμα πιο σκληρή το επόμενο διάστημα. Συνάδελφοι, στην τριετία που μας πέρασε από το 24ο συνέδριο της Ομοσπονδίας μας, αναπτύξαμε πλούσια δράση και προσπαθήσαμε να αξιοποιήσουμε τις δυνατότητες που είχαμε με σκοπό να ανέβει το αγωνιστικό κλίμα στον κλάδο, να δυναμώσει τη διεκδίκηση των ετοιμάτων μας απέναντι στην εργοδοσία, να ισχυροποιηθεί μέσα από τους αγώνες η γραμμή πάλι της Ομοσπονδίας μας, του ταξικού συνδικαλιστικού κινήματος που συσπηρώνεται στις γραμμές του ΠΑΜΕ. Στη βάση των αποφάσεων που πήραμε στο προηγούμενο συνέδριο και στα καθήκοντα που συνόδευα, προσανατολιστήκαμε να κάνουμε προσπάθεια και να δράσουμε, χωρίς να κρύβουμε όμως αδυναμίες, καθυστερήσεις που είχαμε, οπωσδήποτε είχαμε και κενά στη δουλειά μας, και χωρίς να ισχυριζόμαστε ότι τα αντιμετωπίσαμε όλα καλά, ότι τα αντιμετωπίσαμε όλα με τη μεγαλύτερη δυνατή επάρκεια. Μπορούμε όμως με ασφάλεια να πούμε σήμερα, να εκτιμήσουμε ότι βρισκόμαστε σε καλύτερη θέση να ανταποκριθούμε στις απαιτήσεις που βάζει μπροστά η ταξική πάλι και οι εξελίξεις. Με γνώμονα πάντα τα συμφέροντα των οικοδόμων, των εργαζόμενων στις κατασκευές, με πηξίδα τις αποφάσεις μας, δράσαμε με τέτοιο τρόπο ώστε να υπερασπιστούμε τα συμφέροντά μας και να συμβάλλουμε ταυτόχρονα στο γενικότερο αγώνα της εργατικής τάξης των φτωχών λαϊκών στρωμάτων απέναντι στη βαρβαρότητα της εξουσίας του κεφαλαίου. Στη βάση αυτή, το τρίχρονο που πέρασε, πραγματοποιήθηκαν 13-24 ώρες απεργίες, εκ των οποίων 2 ήταν πανελλαδικές, πανοικοδομικές, με μεγάλη επιτυχία. Πραγματοποιήθηκαν επίσης δεκάδες απεργίες στάσεις εργασίας σε μεγάλους χώρους δουλειάς, στην Αττική, στην Πάτρα, στο Ηράκλειο, τη Θεσσαλονίκη, την Αλεξανδρούπολη και αλλού, για τη βελτίωση των όρων δουλειάς, για αυξήσεις στα μεροκάματα, για την καταβολή δεδουλευμένων, για μέτρα υγιεινής και ασφάλειας. Στην οργάνωση του αγώνα, πέραν της συλλογικής σύμβασης εργασίας, των συλλογικών συμβάσεων εργασίας, της βελτίωσης του μεροκάματου, αυτή την περίοδο ανοίξαμε ορισμένα ζητήματα. Για το ασφαλιστικό, τα μέτρα προστασίας των ανέργων και την αναθέρμανση οικοδομικής δραστηριότητας, για το χτύπημα του δικαιώματος της απεργίας, βρεθήκαμε απέναντι στην εργοδοσία για απολύσεις, παρεμβήκαμε ενάντια σε κατασχέσεις και πληστηριασμούς, εκδηλώσαμε έμπρακτα την αλληλεγγύη μας στις περιοχές που χτυπήθηκαν από πλημμύρες και φωτιές, παρεμβήκαμε στον ΑΕΠ και στο Υπουργείο Εργασίας για το ζήτημα του Οργανισμού Εργατικής Κατοικίας, οργανώσαμε πανελλαδική κινητοποίηση και παρέμβαση στο Υπουργείο Εργασίας για ασφαλιστικά ζητήματα, όπως έγινε και σήμερα για το ζήτημα των υπεραγνώστων ενσύμων. Σε κάθε περίπτωση επιδιώξαμε και πετύχαμε σε μεγάλο βαθμό, μπορούμε να πούμε, να ενημερώνουμε τα σωματεία μας για όλες τις εξελίξεις, να αναδεικνύουμε τη θετική πείρα των αγώνων, τις αδυναμίες. Αλλά δεν μείναμε μόνο σε μια απλή ενημέρωση. Προσπαθήσαμε με την επιχειρηματολογία μας σε όλα τα βασικά μέτωπα πάλι και οργανώσαμε μαζί με τα σωματεία και την απευθείας ενημέρωση μέσα στους χώρους δουλειάς, εκεί όπου εκφράζεται από πρώτο χέρι η αντιπαράθεση με την εργοδοσία, και οργανώσαμε και την πάλι μέσα εκεί στους χώρους δουλειάς και με γενικές συνελεύσεις, συσκέψεις και άλλες μορφές του αγώνα. Μέσα από αυτή την πλούσια δράση μπορούμε να ξεχωρίσουμε ορισμένα μέτωπα πάλι και να βγάλουμε και ορισμένα συμπεράσματα, που είναι βέβαιο ότι αυτά τα συμπεράσματα θα εμπλουτιστούν και με τη συζήτηση που θα κάνουμε αύριο, όπου το λόγο θα το πάρουν οι αντιπρόσωποι του συνεδρίου, οι εκπρόσωποι των πρωτοβάθμιων σωματείων της Ομοσπονδίας, για τις συλλογικές συμβάσεις εργασίας, για το μεροκάματο και τους όρους δουλειάς γενικότερα. Βασικός άξονας του προσανατολισμού της δουλειάς μας ήταν να οργανώσουμε μαχητική διεκδίκηση του κλάδου για αυτό το μεγάλο θέμα, για τα μεροκάματα, με προμετωπίδα, με στόχο παντού, σε κάθε χώρο δουλειάς, να αυξηθεί ουσιαστικά το μεροκάματο, έτσι ώστε να ανακουφίζεται και η ζωή του εργαζόμενου. Η καπιταλιστική κρίση μαζί με την ανεργία, μαζί με το αντεργατικό νομοθετικό προστάσιο όλων των κυβερνήσεων που αξιοποιούν και έχουν στα χέρια τους οι μεγαλοεργοδότες του κλάδου, είχαν όλα αυτά τα χρόνια ως συνέπεια και τη συρρήκνωση, τη μεγάλη μείωση του μεροκάματου μας, αλλά και τη μη υπογραφή συλλογικής σύμβασης εργασίας από το 2009 έχουμε να υπογράψουμε μέχρι σήμερα.
για να μπορεί να κατανοήσει κανείς ποια είναι η σημερινή κατάσταση των εργαζομένων από την άποψη του μεροκάματου, είναι χαρακτηριστικό και πολύ διαποτιστικό ένα στοιχείο που φανερώνει τα εξής. Πριν 9 χρόνια λοιπόν, συνάδελφοι, το ξέρετε καλά, αλλά έχει σημασία να το επισημάνουμε, όταν υπογράψαμε την τελευταία συλλογική σύμβαση εργασίας, εδώ είναι και ο συνάδελφος, ο πρόεδρος, ο πρώην πρόεδρος, ο Γιάννης ο Πάσχολος, που έβαλε την υπογραφή του τότε και υπογράψαμε αυτή την σύμβαση. Όταν λοιπόν υπογράψαμε αυτή τη σύμβαση, το ελάχιστο μεροκάματο, το καθαρό του τεχνίτη με 7 τριετίες, καθοριζόταν στα 64 ευρώ. Σήμερα, με βάση την νομοθεσία και με τις συλλογικές συμβάσεις εργασίας, στην ουσία να μην υπάρχουν με τις αποφάσεις και τους νόμους που έχουν ψηφίσει οι κυβερνήσεις. Σήμερα λοιπόν, το ελάχιστο μεροκάματο που δικαιούται ο οικοδόμος με βάση το νομοθετικό πλαίσιο, καθορίζεται για τον άγαμο χωρίς προϋπηρεσία, κρατηθείτε, στα 21,99 ευρώ καθαρά, και αν είναι πατερμένος και έχει και περισσότερες υποχρεώσεις και του βάζουν και τρεις τριετίες καβάλα στο μεροκάματο, φτάνει το εξωφρενικό ποσό των 27,49 ευρώ καθαρά. Από αυτό το στοιχείο φαίνεται και το μεγάλο χτύπημα που έχει δοθεί στις κλαδικές συλλογικές συμβάσεις εργασίας, αλλά ταυτόχρονα, συνάδελφοι, φαίνεται και η μεγάλη αξία των κλαδικών συμβάσεων και η μεγάλη αξία του αγώνα που δίνουμε σήμερα, αυτή την περίοδο που είναι ένας σκληρός αγώνας, για να υπογράψουμε κλαδική σύμβαση εργασίας στις σημερινές συνθήκες, κλαδική σύμβαση εργασίας με ουσιαστικές αυξήσεις στο μεροκάματο. Εκτιμήσαμε λοιπόν ότι αυτή η κατάσταση έπρεπε να αντιμετωπιστεί επιγόντως, με σχεδιασμένη παρέμβαση που να κινητοποιεί δυνάμεις, να δυναμώνει την αντιπαράθεση με τους εργοδότες μέσα σε κάθε χώρο δουλειά και με το σύνολο των εργοδοτών. Και χαράξαμε, συνάδελφοι, σχέδιο, το ξέρετε πολύ καλά όλοι, που προσπαθήσαμε να ακολουθήσουμε, και αυτό το σχέδιο μας έχει δώσει ορισμένα αποτελέσματα μέχρι σήμερα. Είναι πολύ μεγάλη υπόθεση ότι καταφέραμε με το Συνδικάτο Οικοδόμων της Αθήνας σε τρία μεγάλα εργοτάξια να υπογράψουμε εργοταξιακές συμβάσεις με τις ανάδοχες κατασκευαστικές εταιρείες και τους διάφορους υπεργολάβους, βελτιώνοντας ουσιαστικά το μεροκάματο των οικοδόμων και καταφέρνοντας σήμερα κανένα σε αυτά τα τρία μεγάλα εργοτάξια, στο Φανερικό Δέλτα, στον Αστέρα της Βουλιαγμένης, στο Λίδρα Μάριο, στην ανακαίνιση του ξενοδοχείου, να μην δουλεύει κάτω από τα 45 ευρώ. Είναι επίσης πολύ σημαντικό ότι κάτω από την πίεσή μας, κάτω από τους απεργιακούς αγώνες που έγιναν στα εργοτάξια της Αττικής, αποσπάστηκαν αυξήσεις στα μεροκάματα για τους εργαζόμενους της εταιρείας Σάκτορ. Αυξήσεις που κυμαίνονται από 5 έως 15%. Εδώ, παρότι δεν υπογράψαμε σύμβαση, μιλάει πραγματικότητα. Οι εργαζόμενοι, οι οικοδόμοι πήραν τέτοιες αυξήσεις, βελτίωσαν το μεροκάματο με τον αγώνα. Τα παραπάνω, συνάδελφοι, αποτελέσματα αναδεικνύουν ότι έχουμε δυνατότητες και προϋποθέσεις που πηγάζουν από τον αγώνα μας και το σωστό προσανατολισμό. Και θέλουμε και από εδώ, από το συνέδριο, αυτός ο αγώνας να πάρουμε απόφαση, με ουσιαστική απόφαση, αυτόν τον αγώνα να τον γενικεύσουμε, και θα τον γενικεύσουμε, συνάδελφοι, σε όλα τα εργοτάξια της χώρας, γιατί αυτός ο αγώνας σπάει, συμβάλλει να σπάσει τη διαλαξία της εργοδοσίας, δημιουργεί άλλες προϋποθέσεις. Δεν είναι καθόλου τυχαίο, ανεξάρτητα ότι και σήμερα ο σύνδεσμος των εργοδοτών δεν αποσπάται από τη στρατηγική του και δεν θέλει να χάσει όλα όσα κέρδισε αυτό το διάστημα της κρίσης με τα χαμηλότερα μεροκάματα, αλλά δεν είναι καθόλου τυχαίο, συνάδελφοι, ότι έχει σπάσει ως ένα βαθμό η αντιαλλαξία, ότι μπήκε, τον υποχρεώσαμε το σύνδεσμο των εργοδοτών να μπει σε διαδικασία να ανταπατήσει στο πλαίσιο πάλις και στα αιτήματα, στο σχέδιο της συλλογικής σύμβασης που έχουμε καθορίσει από το προηγούμενο διάστημα. Δεν είναι καθόλου τυχαίο ότι μπήκε σε αυτή τη διαδικασία, γιατί παίρνει υπόψη του και αυτό που συμβαίνει μέσα στους χώρους δουλειάς και αυτό που έχουμε κατακτήσει μέσα στους χώρους δουλειάς. Εμείς εδώ από το συνέδριο λέμε το εξής,
ότι θα συνεχίσουμε τον αγώνα μας σε κάθε χώρο δουλειάς, πανελλαδικά. Δεν δεκόμαστε την πρόταση της εργοδοσίας που κυμαίνεται, όπως είπα, στα ίδια πλαίσια που καθορίζει το τρίτο μνημόνιο της κυβέρνησης Τσίπρα. Κλείνοντας λοιπόν αυτό το ζήτημα των συλλογικών συμβάσεων, συνοψίζοντας, πρέπει να δείξουμε επιμονή στην παρέμβαση. Να δουλέψουμε και για να οικοδομήσουμε οργάνωση μέσα σε κάθε χώρο δουλειάς, να επιλέγουμε κατάλληλη τακτική απέναντι στην εργοδοσία, να παρεμβαίνουμε με όλους τους τρόπους και με συνδυασμένη παρέμβαση, συνάδελφοι, αργά ή γρήγορα θα έχουμε αποτέλεσμα και σε κάθε χώρο δουλειάς και για την υπογραφή συλλογικής σύμβασης εργασίας, κλαδική συλλογική σύμβαση εργασίας. Ένα μεγάλο άλλο τομέα της δουλειάς μας και του απολογισμού είναι τα εργατικά ατυχήματα και τα μέτρα ασφάλειας. Και συνειδητά το έχουμε βάλει στα πρώτα κομμάτια του απολογισμού, γιατί θέλουμε να φωτίσουμε καλύτερα ορισμένα ζητήματα και να καταλάβουμε ποια είναι η κατάσταση σήμερα στους χώρους δουλειάς, που παρά το γεγονός ότι υπάρχει πάλι υψηλή ανεργία, βλέπετε ότι καθημερινά τσακίζονται εργάτες, σκοτώνονται εργάτες, παρά τα όσα λέει το Υπουργείο. Σήμερα λοιπόν εδώ δεν θα μιλήσουμε για να πούμε εμείς τη δική μας εκτίμηση, που είναι και η σωστή, αλλά θα μιλήσουμε και θα φωτίσουμε, θα δώσουμε τα δικά τους στοιχεία, τα δικά τους πεπραγμένα, έτσι όπως τα έχουν καταγράψει, και διαψεύδουν και αυτά που λέει η Αξιόγλου, η Υπουργός Εργασίας, και αυτά που λέει το Υπουργείο Εργασίας, και αυτά τελικά που λέει η κυβέρνηση. Τι λένε λοιπόν τα στοιχεία της έκθεσης πεπραγμένων του Σώματος Επιθεώρησης Εργασίας? Από το 2000 ακόμα είναι αυτή η έκθεση. Καταγράφουν αύξηση των εργατικών ατυχημάτων και των θανατηφόρων που γίνονται στο έδαφος, όπως λένε, της τραγικής έλλειψης μέτρων υγείας και ασφάλειας στους χώρους δουλειάς. Διαψεύδουν την κυβερνητική προπαγάνδα περί αύξησης των ελέγχων. Καλά, αυτό το βλέπουμε όλοι μας, ότι δεν υπάρχει κανένας έλεγχος και τρέχουν οι ελεκτικοί μηχανισμοί μόνο όταν υπάρχει ένα θανατηφόρο και κατόπιν εορτή στον χώρο δουλειάς. Και πιο συγκεκριμένα, το 2016, ακούστε συνάδελφοι, σημειώνεται ο τρίτος μεγαλύτερος αριθμός εργατικών ατυχημάτων από το 2000. Τότε δηλαδή που ήταν φουλ οι μηχανές της ανάπτυξης, που υπήρχε τεράστια δουλειά. Το 2016 κατεγράφονται 6.515 εργατικά ατυχήματα. Αριθμός ελάχιστα μικρότερος από το 2008 που είχαμε 6.657, αλλά και το 2007 που ήταν περίπου τόσα. Να σημειωθεί ότι από το 2012 μέχρι το 2016 υπάρχει συνεχής αύξηση των εργατικών ατυχημάτων. Τα θανατηφόρα τι γίνεται? Τα θανατηφόρα ατυχήματα αυξάνονται συνεχώς, επαναλαμβάνω, σε περίοδο που έχει ανεργία για όλους τους κλάδους, όχι μόνο για το δικό μας, από το 2014 και μετά. Και το 2016 έχουμε 73 θανατηφόρα. Και επειδή μας λένε κουβέντες, πόσοι ελέγχουν, πόσο είναι το έμψυχο δυναμικό που ελέγχει τους χώρους δουλειάς, που ξέρετε εδώ δεν μιλάμε για ένα και δύο χώρους δουλειάς, ή δεν μιλάμε πιστικά για έναν κλάδο όπως οι κατασκευές, που μιλάμε για όλους τους κλάδους που μετράνε, ας πούμε, 220.000 επιχειρήσεις. Ό,τι σου λέτε, συνάδελφοι, διαθέτει και το σημερινό Υπουργείο Εργασίας για να κάνει τους ελέγχους. Να το δω ακριβώς για να μην του κάνω λάθος. 251 με τα στοιχεία τους επιθεωρητές. Μιλάμε δηλαδή για αστεία πράγματα και για μεγάλη κοροϊδία. Ο κλάδος μας έχει πληρώσει βαρύ φορτίο. Εμείς, συνάδελφοι, πρέπει να στοχεύσουμε όλοι οι εργαζόμενοι στις κατασκευές να κατανοήσουν στην πράξη αυτό που θεωρούμε ως προτεραιότητα. Ποιο θεωρούμε ως προτεραιότητα, συνάδελφοι? Να μπορούμε να πηγαίνουμε γεροί στη δουλειά μας και να επιστρέφουμε γεροί στις οικογένειές μας, και για να το πετύχουμε αυτό χρειάζεται να παλέψουμε σκληρά και να συγκρουστούμε μέσα στους χώρους δουλειάς με την εργοδοσία, που από τη μια μεριά εντατικοποιεί τη δουλειά με χίλιους δυο τρόπους, και από την άλλη δουλειά, όταν τσακιζόμαστε, μας φορτώνει από πάνω και τις ευθύνες. Συνάδελφοι, ένα άλλο μέτωπο της δουλειάς μας, της παρέμβασής μας, του απολογισμού, είναι η κοινωνική ασφάλιση. Και την περίοδο αυτή είχαμε σοβαρές
αντεργατικές αντιασφαλιστικές αλλαγές, με αποκορύφωμα βεβαίως το νόμο Κατρούκαλου, νόμο Λεμιτόμο τον είχαμε ονομάσει, της κυβέρνησης Σύνταξη, της κυβέρνησης ΣΥΡΙΖΑ, που έδωσε, που ήρθε στη συνέχεια τον προηγουμένο και τσακίζει και παροχές, τσακίζει και συντάξεις, ιδιαίτερα όσοι πάνε τώρα και υποβάλλουν τα χαρτιά τους για τη συνταξιοδότηση και παίρνουν τη σύνταξη, βλέπουν ότι η απόκληση σε σχέση με πριν τον νόμο Κατρούκαλο δεν είναι αμελητέα, αλλά είναι πάρα πολύ μεγάλη. Η ομοσπονδία μας από την πρώτη στιγμή, μαζί με άλλες ομοσπονδίες, μαζί με τον ΠΑΜΕ, πήραμε πρωτοβουλίες και αποκαλύψαμε και το πλαίσιο και το χαρακτήρα όλων των αντεργατικών αντιασφαλιστικών μέτρων. Βρεθήκαμε μπροστά σε μεγάλες κινητοποιήσεις και προβάλαμε, συνάδελφοι, δεν μείναμε μόνο σε αυτό. Και προβάλαμε και τη δική μας αντίληψη για την κοινωνική ασφάλιση και για τις διοικητικές μας. Και συνεχίζουμε να το κάνουμε έχοντας μέσα στη γραμμή της πάλης μας τον αγώνα για κατάργηση των αντεργατικών νόμων και διεκδικούμε και ταυτόχρονα και την αναπλήρωση των απολειών. Συνάδελφοι, για μας η κοινωνική ασφάλιση είναι αγαθό. Δεν είναι εμπόρευμα όπως το θέλουν όλοι αυτοί. Είναι αγαθό και για την κοινωνική ασφάλιση εμείς έχουμε πληρώσει, είμαστε οι μόνοι, οι εργάτες δηλαδή, που πληρώνουμε με τον ιδρώτα μας, με το αίμα μας και στεκόμαστε απέναντι σε οποιασδήποτε σχεδιασμούς κάνει το κεφάλαιο με τους μηχανισμούς του που υπάρχουν και για το επόμενο διάστημα και δεν το λέμε τυχαία. Γιατί? Γιατί στόχος του κεφαλαίου είναι όσο το δυνατόν να απαλλαγεί από την υποχρέωση της κοινωνικής ασφάλισης και αν είναι δυνατόν να βάλει περισσότερα από αυτά που αναλογούν στο κομμάτι της κοινωνικής ασφάλισης στη τσέπη. Θα το πούμε με ένα παράδειγμα, επειδή εδώ είμαστε έμπειροι συνδικαλιστές, για να γίνει κατανοητό, για να μαθαίνετε και με τον κόσμο. Για να δείτε πώς στείλουν παγίδες. Λέω σε, συζητάνε, προτείνουν, βγαίνουν και στα κανάλια, στα χαρτιά τους και λένε ότι προτίθονται να συζητήσουν έτσι ώστε να καταργηθούν ή να μειωθούν οι εισφορές που αφορούν την ασφάλιση, αλλά ιδιαίτερα οι εισφορές που αφορούν τον τομέα της σύνταξης, όχι όμως και οι εισφορές που αφορούν τον τομέα της υγείας. Και βάζουν ως προϋπόθεση οι εισφορές των εργαζομένων, οι εργατικές εισφορές, δηλαδή αυτό που μας κρατάνε για το ένσημο, να μειωθεί ή να καταργηθεί, λένε. Και αυτό ακούγεται πολύ ωραία στα αυτιά όλων των συνάδελφων, γιατί λέμε ότι θα βελτιωθεί το μεροκάματο, που δεν είναι και έτσι, αλλά για να πω στην ουσία. Αλλά βάζουν προϋπόθεση, για να υπάρχει και μια ισονομία, ότι αφού θα μειωθούν οι εργατικές εισφορές ή θα καταργηθούν οι εργατικές εισφορές, να καταργηθούν και οι εισφορές των εργοδοτών. Πού βρίσκεται, πρέπει να σκεφτούμε, η παγίδα, γιατί όλα αυτά ακούγονται. Ωραία, καταρχήν πρέπει να υπολογίσουμε, συνάδελφοι, και αυτό δεν πρέπει να το ξεχάσουμε ποτέ, ότι οι μόνοι που πληρώνουν για την ασφάλιση, οι μόνοι που πληρώνουν για τις εισφορές, είναι οι ίδιοι εργαζόμενοι, κανένας άλλος. Και πληρώνουν άμεσα με τις δικές τους εισφορές, αλλά και έμεσα με τον κλεμμένο ιδρώτα. Τότε λοιπόν μπορεί να πει κανένας, γιατί έχει πιάσει τέτοιος πόνος στους εργοδότες και λένε να κόψουμε τις εισφορές που αφορούν το κομμάτι της σύνταξης ή να τις μειώσουμε και αφήνουν στην άκρη την υγεία. Μα γιατί, συνάδελφοι, τις εισφορές για την υγεία τις βάζουν στο χέρι, τις βάζουν στο παντελόνι με την εμπορευματοποίηση, γυρίζουν δηλαδή ξανά πίσω σε αυτούς με την εμπορευματοποίηση της υγείας. Εκεί που δυσκολεύονται, που ζορίζονται, είναι με τις εισφορές που αφορούν το κομμάτι της σύνταξης. Γιατί εκεί πρέπει να πληρωθεί και καμιά σύνταξη από το κράτος. Κόβουν, αλλά έχει φτάσει ένα πάτο. Και σου λένε τώρα πώς θα βρούμε τον κόλπο να μας μείνουν λεφτά στην τσέπη, και βρήκανε αυτό τον τρόπο. Όμως, συνάδελφοι, πρέπει να σκεφτούμε ποιος θα πληρώσει το μάρμαρο σε μια τέτοια περίπτωση. Δηλαδή, εμείς οι εργαζόμενοι θα μείνουμε χωρίς σύνταξη, οι άλλοι θα γεμίζουν τις τσέπες τους. Γι' αυτό εμείς πρέπει να επικεντρώσουμε και να μην παρασυρώμαστε, δεν παρασύρεται κανένας εδώ, από τις προτάσεις που κάνει ο ΣΕΒ, και να έχουμε σταθερό μέσα μας ότι ό,τι προτείνουν αυτοί είναι για το καλό το δικό τους. Και ό,τι προτείνουμε εμείς, συνάδελφοι, είναι για το καλό το δικό μας. Και αυτά τα δύο πράγματα
δεν γίνεται να συμβιβαστούν ποτέ. Ή εμείς θα κερδίσουμε ή αυτοί θα κερδίσουν. Και οι δυο μαζί δεν γίνεται. Γι' αυτό λοιπόν για το ζήτημα της κοινωνικής ασφάλισης και για τέτοιες πλευρές που εξηγούμε σήμερα εδώ στην εισήγηση και τρώμε χρόνο, αλλά έχει τη σημασία του, χρειάζεται να γίνει ακόμα μεγαλύτερη ενημέρωση για το επόμενο διάστημα. Μεγάλη και σοβαρή δουλειά είχαμε στο ζήτημα της ανεργίας, της προστασίας των ανέργων, της διεκδίκησης υποδομών και αυτή η δουλειά που έρχεται στην επιφάνεια, συνάδελφοι, με τραγικό τρόπο ορισμένες ώρες, εννοώ ότι πρέπει να πνιγεί ο κόσμος, πρέπει να καεί ότι ο κόσμος για να συζητηθεί όσο θα συζητηθεί μετά την καταστροφή, οι επεξεργασίες που έχει η Ομοσπονδία Οικοδόμων για την αντιπυρική προστασία, για την αντιπλημμυρική θωράκιση, για τα αντιπλημμυρικά έργα, που αν ο προσανατολισμός της ανάπτυξης είχε στο επίκεντρο πώς θα γίνουν αυτά και πώς θα ικανοποιηθούν οι ανάγκες των λαϊκών εργατικών νοικοκυριών, τότε θα είχε δουλειά και ο οικοδόμος και δεν θα είχαμε αυτές τις καταστροφές. Άρα τα οικοδομικά σωματεία πρέπει να επικεντρωθούμε στη διεκδίκηση με επίκεντρο και ο εργαλείο μας της επεξεργασίας της Ομοσπονδίας, στη διεκδίκηση να κατασκευαστούν, να φτιαχτούν αυτές οι υποδομές και βέβαια η διεκδίκησή μας είναι απέναντι στο κράτος, στους μηχανισμούς τους, στους δήμαρχους, στους περιφερειάρχες, όλους αυτούς. Για τα ζητήματα των υπεραγνώστων, συνάδελφοι, είχαμε σήμερα την κινητοποίηση. Δεν θέλω να επιμείνω, θέλω ορισμένα 2-3 ζητήματα που θεωρούμε ότι είναι σημαντικά. Η Ομοσπονδία μας από την πρώτη στιγμή του αγώνα βρέθηκε μπροστά στον αγώνα ενάντια στο χτύπημα του δικαιώματος της απεργίας και αυτό έχει σημασία που το λέμε. Παρά τα όσα υποστηρίζει η σημερινή κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ ΝΕΛ, ότι όπου να είναι θα τελειώσουν η αντεργατική πολιτική και τώρα επειδή είναι προεκλογικά θα μας λέει ότι θα έρθει και καμία φιλοεργατική πολιτική, ένα κριτήριο βασικό. Άμα παίρνουν κατασταλτικά μέτρα, που είναι σωρός τα κατασταλτικά μέτρα, με ξεχωριστό, με αυτό που βγαίνει περισσότερο στην επιφάνεια, τον περιορισμό του δικαιώματος της απεργίας, τι λέτε συνάδελφοι, ότι έχουν σκοπό να ασκήσουν καμία φιλολαϊκή πολιτική? Μα αν είχαν τέτοιο σκοπό και θέληση να ασκήσουν φιλολαϊκή πολιτική, κανένας φαντάζομαι εργάτης δεν τα είχε πρόβλημα. Αλλά παίρνοντας μέτρα καταστολής που πυκνώνουν και τα βλέπουμε καθημερινά, είναι φανερό ότι αλλού έχουν το μυαλό τους και έχουμε μπροστά μας επικίνδυνους σχεδιασμούς που θα ξεδιπλωθούν. Όμως συνάδελφοι, το ζήτημα για μας δεν είναι να εξηγήσουμε μόνο τη στάση αυτονών, τι κάνουν αυτοί κτλ. Το ζήτημα για μας είναι πώς θα αντιμετωπίσουμε αυτή την κατάσταση της καταστολής, της περικοπής των δικαιωμάτων μας και των συνδικαλιστικών ελευθεριών κτλ. Δεν υπάρχει άλλος τρόπος. Όταν αυτοί περιορίζουν το δικαίωμα της απεργίας, εμείς πρέπει να είμαστε μέσα στους χώρους δουλειάς και τα προβλήματα των εργατών και να οργανώνουμε τον αγώνα. Με απεργίες, με σύγκρουση, με την εργοδοσία και τις δυνάμεις τους. Όταν αυτοί έχουν μηχανισμούς σε πλήρη διάταξη και δράση για να τρομοκρατήσουν εργάτες, εμείς πρέπει να είμαστε αλληλέγγυοι και να εκφράζουμε με πρακτικό τρόπο ο ένας με τον άλλον την αλληλεγγύη. Όταν αυτοί προσπαθούν να ελέγξουν τη συνδικαλιστική δράση και το περιεχόμενο της δράσης κατά πώς θα βολεύει αυτούς και να δημιουργήσουν συνδικάτα όπως είναι η πλειοψηφία της ΓΕΣΕ που είναι πλήρως ευθυγραμμισμένη με τη στρατηγική του κεφαλαίου, εμείς πρέπει να αντασυναστόμαστε και να προσπαθούμε να χτίζουμε εστίες πολέμου, αντίστασης μέσα σε κάθε χώρο δουλειάς, βάζοντας μπροστά τα συμφέροντα των εργαζομένων συνολικά. Με λίγα λόγια συνάδελφοι, εμείς πρέπει να προσπαθήσουμε, είμαστε ενοχλητικοί, πρέπει να προσπαθήσουμε να γίνουμε ακόμα πιο ενοχλητικοί, γιατί αυτό είναι προς το συμφέρον των εργαζομένων και αυτό θα είναι πρόβλημα στα σχέδια του κεφαλαίου και των δυνάμεων που υποστηρίζουν σε πολιτικό και συνδικαλιστικό επίπεδο.
Συνάδελφοι, αυτή την περίοδο ασχοληθήκαμε και σοβαρά και αναδείξαμε το ζήτημα του υπερελιστικού πολέμου και της εμπλοκής της χώρας μας στους υπερελιστικούς σχεδιασμούς. Το ζήτημα των υπερελιστικών πολέμων, των αντιπαραθέσεων που αναπτύσσονται στη βάση των ανταγωνισμών, των αντιθέσεων μεταξύ των υπερελιστικών δυνάμεων, με σκοπό ποιος θα εξασφαλίσει μεγαλύτερο μερίδιο στην πίτα των κερδών, έχει ένα αποτέλεσμα που αυτό το αποτέλεσμα το μετράνε με τραγικό τρόπο οι λαοί. Δηλαδή για τα συμφέροντα και για τα σχέδια των μονοπωλίων και των καπιταλιστών, οι λαοί μετράνε αίμα, μετράνε απώλειες, μετράνε προσφυγιά. Και η κάθε κυβέρνηση και η κυβέρνηση εδώ στην Ελλάδα έχει μεγάλη ευθύνη, γιατί έχουν μεγάλη ευθύνη γιατί διευκολύνουν συνεχώς περισσότερο τα αμερικονατοϊκά σχέδια, τα σχέδια της Ευρωπαϊκής Ένωσης και βλέπουν την κάθε χώρα και την χώρα μας μέσα σε αυτά τα σχέδια. Εμείς έχουμε ένα βασικό, συνάδελφοι, ότι εμείς οι εργάτες, οι απανταπού εργάτες σε όλο τον κόσμο, δεν έχουμε να χωρίσουμε τίποτα μεταξύ μας. Έχουμε τα ίδια προβλήματα, έχουμε τον ίδιο αντίπαλο να αντιμετωπίσουμε. Από αυτή την άποψη πρέπει να οργανώσουμε τον αγώνα μας με τέτοιο τρόπο ώστε να πούμε εμπόδιο απέναντι στα υπερρεαλιστικά σχέδια και να βάλουμε στο επίκεντρο πώς θα προωθηθεί η φιλία, η αλληλεγγύη των λαών. Η Ομοσπονδία μας λοιπόν στο σχεδιασμό αυτό πήρε ορισμένες πρωτοβουλίες. Δηλαδή και εδώ μέσα στο εσωτερικό της χώρας συζητήσαμε, κουβεντιάσαμε για το ζήτημα του υπερρεαλιστικού πολέμου, το χαρακτήρα του, τι πρέπει να κάνουμε εμείς πρακτικά οι οικοδόμοι, με ποιο πλαίσιο πάλις πρέπει να τραβήξουμε αυτόν τον αγώνα και μέσα στο εσωτερικό της χώρας, αλλά πήραμε σε συνεργασία και με τη Διεθνή Οργάνωση των Οικοδόμων και την ΨΟ, πήραμε πρωτοβουλία και κάναμε και, πώς να το πω, διεθνή συνάντηση με αυτό το, με αυτό το πλαίσιο, με αυτό το θέμα, όχι για να κάνουμε μια φιλολογική συζήτηση, συνάδελφοι, γιατί είναι ένα ζήτημα υπαρκτό που υπάρχει στη γειτονιά μας, στην ευρύτερη γειτονιά μας, και ολοένα και περισσότερο κάθε μέρα που περνάει ξεπετιούνται φωτιές πολέμου, αντιπαραθέσεων παντού σε όλο τον κόσμο. Και επειδή υπάρχει μεγάλη ανάγκη οι εργάτες να έχουν καθαρό μπροστά τους γιατί ξεδιλύγεται έτσι όπως ξεδιλύγεται αυτό το κουβάρι και τι πρέπει να κάνουν. Και δεν μπορεί να τους το πει κανένας αυτό, συνάδελφοι, καμιά κυβέρνηση, κανένα αφεντικό δεν μπορεί να πει στους εργαζόμενους τι να κάνουν, παρά μόνο η ίδια η οργάνωση των εργαζομένων, εμείς τα συνδικάτα, πρέπει να συζητήσουμε και να δείξουμε σε ποιον δρόμο πρέπει να βαδίσουμε, κάτω από ποια σημαία πρέπει να συνταχθούμε. Αυτό το ζήτημα θα μας απασχολήσει το επόμενο διάστημα, νομίζουμε ακόμα περισσότερο, και πρέπει να το δουλέψουμε ακόμα καλύτερο, χωρίς να... Κλείνοντας, συνάδελφοι, αυτό το ζήτημα του απολογισμού, έχει σημασία να αναφέρουμε δύο ζητήματα που είναι σημαντικά κατά τη γνώμη μας και δείχνουν, μπορούν να μας βοηθήσουν και στη συνέχεια. Το ένα ζήτημα αφορά την δουλειά μας με την νεολαία και τους μετανάστες. Εδώ δεν χωράνε καθυστερήσεις, μπορεί να τα λέμε από συνέδριο σε συνέδριο, μπορεί να έχουμε κάνει τεράστια δουλειά, όμως υπολοιπόμαστε σε σχέση με αυτό που έχουμε ανάγκη, δηλαδή με τη δυνατότητα, την ικανότητα να τραβήξουμε δυνάμεις και από την νεολαία και από τους μετανάστες και μέσα στον αγώνα και μέσα στην ίδια τη λειτουργία και στη ζωή των συνδικάτων. Εδώ μπορούμε να πούμε πολλά και σε σχέση με την πείρα και μπορούμε να πούμε ακόμα πολύ περισσότερα σε σχέση με το τι πρέπει να κάνουμε με βάση αυτά που δεν έχουμε κάνει, γιατί αυτό το ζήτημα, συνάδελφοι, συνδέεται άμεσα
με την αναζωογόνηση, την αναγκαία αναζωογόνηση της λειτουργίας των σωματείων. Δεν μπορούμε να ισχυριστούμε ότι τα οικοδομικά σωματεία, τα σωματεία μέλη της Ομοσπονδίας και γενικότερα, ότι μπορούν να αναζωογονηθούν αν δεν εντάξουν στην ουσία, όχι στα χαρτιά, όχι στους καταλόγους, να λέμε ότι έχουμε τόσα μέλη που και αυτό είναι ένα βασικό καθήκον, αν δεν εντάξουν μέσα στη λειτουργία τους με ουσία και περιεχόμενο την νεολαία και τους μετανάστες. Εδώ είναι ένα μεγάλο ζήτημα που αύριο θα κουβεντιάσουμε και περισσότερο. Και το δεύτερο θέμα αφορά την αξιοποίηση των πλούσιων συμπερασμάτων που προκύπτουν από την ιστορία του οικοδομικού κινήματος. Στο βιβλίο μας, της Ομοσπονδίας, έχει πολλά τέτοια συμπεράσματα για το πώς οργάνωσαν οι συνάδελφοί μας στις προηγούμενες γενιές τον αγώνα πάνω σε τέτοια ζητήματα, σε πολύ δύσκολες συνθήκες. Η Ομοσπονδία την τριετία που πέρασε προσπάθησε να αναδείξει ορισμένα τέτοια στοιχεία γιατί συνδέονται με τον αγώνα και τα καθήκοντα του σήμερα. Δηλαδή κάναμε, θεωρούμε, μια σημαντική εκδήλωση, δύο, και για την απεργία των οικοδόμων το 60, αλλά και για την απεργία, την πολιτική απεργία του 67 με αφορμή την συμπλήρωση των 50 χρόνων. Η απεργία αυτή είχε γίνει λίγες μέρες πριν την κήρυξη της δικτατορίας και έβαζε στο πλαίσιο της αιτήματα που ξέφευγαν από τα στενά όρια του κλάδου, εκφώτιζαν με την πείρα, με την ορίμανση που είχε τότε το κίνημα, το βαθμό, σε αυτό το βαθμό, τις προϋποθέσεις για να γίνει ένα βήμα προς τα λέω αιτήματα που δεν αφορούσαν μόνο τους οικοδόμους, αλλά αφορούσαν όλη την εργατική τάξη και τα καθήκοντα. Βγαίνει ένα συμπέρασμα ότι για ένα συνδικάτο, αν θέλει ένα συνδικάτο να συγκινήσει και τον ίδιο τον κλάδο και ευρύτερα, πρέπει να ασχοληθεί με όλα τα ζητήματα και όχι μόνο με αυτά που αφορούν τον κλάδο. Βεβαίως και θα δουλέψει με τα ζητήματα του κλάδου, αλλά δεν πρέπει να υποτιμήσει και τα γενικότερα ζητήματα που είναι εστία, είναι σημείο αντιπαράθεσης με την εργοδοσία. Εκτιμούμε λοιπόν, συνάδελφοι, ότι τέτοια ζητήματα μπορούμε να αντλήσουμε και άλλες πλευρές, πώς οργανώνονταν ο αγώνας για την κινητοποίηση των ανέργων τη δεκαετία του 30 κτλ. Μπορούμε να αντλήσουμε από το βιβλίο της Ομοσπονδίας μας. Στην εισήγηση που θα τελειώσω εδώ, μπαίνουν και άλλα ζητήματα όσον αφορά το ρόλο του κυβερνητικού εργοδοτικού συνδικαλισμού, την αντιπαράθεση που είχαμε αυτό το διάστημα. Θα πούμε όμως, λέω, περισσότερα αύριο, δεν χρειάζεται να επανέλθουμε. Θέλουμε λίγο να επισημάνουμε το βασικό άξονα της εισήγησης της δουλειάς μας για το επόμενο τρίχρονο. Ποιος είναι ο βασικός άξονας? Πάνω σε αυτά τα αποτελέσματα που είχαμε πρέπει να απαντήσουμε και να συνεχίσουμε, συνάδελφοι. Δηλαδή στο ζήτημα της οργάνωσης της ΠΑΣ για το μεροκάματο, της συλλογικής σύμβασης εργασίας, τους όρους δουλειάς. Αυτό είναι διαρκές το μέτωπο. Και διαρκές το μέτωπο με την εργοδοσία. Το ζήτημα δεύτερος άξονας για τα ασφαλιστικά δικαιώματα αλλά και γενικότερα για την κοινωνική ασφάλιση. Το ζήτημα της αναργίας, της αναθέρμανσης οικοδομικής δραστηριότητας με επίκεντρο τις λαϊκές ανάγκες συν την προστασία των ανέργων. Το ζήτημα του υπεριαλιστικού πολέμου. Χρειάζεται να επανέλθουμε, να επεξεργαστούμε, να επικαιροποιήσουμε πλαίσιο πάλης και αιτήματα για την νεολαία, τους μετανάστες και τις σχολές μαθητείας. Και βεβαίως, μέσα στο προσανατολισμό μας, είναι αυτό που είπαμε, η μαζικοποίηση των συνδικάτων, των δυνάμεων της Ομοσπονδίας και πιο οργανωμένα να δούμε όλα τα ζητήματα. Όσον αφορά τη δουλειά της Ομοσπονδίας, της διοίκησης, εκτιμάμε ότι προσπάθησε. Όλοι μας έχουμε και θετικά, όλοι μας έχουμε και αδυναμίες. Η διοίκηση της Ομοσπονδίας έχει συμβολή σε όσα θετικά κάναμε σαν κλάδος και έχει μερίδιο της ευθύνης για ό,τι δεν μπορέσαμε να περπατήσουμε με την επάρκεια που έπρεπε να περπατήσουμε, να προσπεράσουμε, να λύσουμε αδυναμίες και να προβλήματα, αλλά είμαστε βέβαιοι ότι το επόμενο διάστημα η νέα
διοίκηση, πατώντας πάνω στην πείρα που έχουμε μέχρι τώρα, θα μπορέσει να έρθει την επόμενη τριετία εδώ και να καταθέσει ακόμα περισσότερα θετικά συμπεράσματα και να έχει εκτιμήσεις ότι προχωράμε και βαδίζουμε στο σωστό δρόμο. Ζήτω το 25ο συνέδριο της Ομοσπονδίας μας, ζήτω η εργατική τάξη μας.